Σένα σε ελπίζεται. Τον έχεις στην Πώς, τώρα περάσαμε την ώρα. Χωρίς πλάκα, το πιστεύω ότι σε γουστάρει. Θα αναπτύξεις στιγμές. Πρέπει να το γουστάρει τον Ινδιάνο, Ο δικηγόρος είναι. ο άλλος. Πρέπει να το λυπίζεται. Δεν σε είμαστε μαζί. Πάρω τηλέφωνο άλλο. Τελικά! Ήρθε η σειρά μου. Τι κριτική έχεις να κάνεις για τον Μίτσο? Ό,τι είναι να το πει παρέα εδώ, δημόσιον όρο. Εγώ να το κάνεις παρέα. Είναι ο πιο αποτυχημένος της παρέας. Χρηματιστηριακά πάντα, έτσι. Αλλά η πραγματικότητα σε διαψεύδει. Βέβαια έχει και μια άλλη αδυναμία του, δεν θέλω να την αποκαλύψω τώρα εδώ ενώπιον όλων. Είναι μια χρόνια πάθηση που την κουβαλάει. Με κάτι σκάνδαλα, με κάτι playboy μέσα στα ράφια. Γράφει αυτό ρε, το οργάνιο. Λέτε τίποτα. Φίλε, πάει για μήνυση αυτό. Εδώ σηκώνει μήνυση. Αφού προσωπικά δεδομένα είπε. Εγώ μιλάω με αλήθειες. Μια πραγματική. Αναφέρομαι στο. Πήγες να σηκώσεις το Είναι καλό παιδί, είναι καλό παιδί. Γιατί από εκεί φαίνεται ότι έχει στοιχεία ο άνθρωπος. Έχει στοιχεία. Με ντοκουμέντα λέω, με ντοκουμέντα. Έχω επιχειρήματα για όσα λέω. Ακόμα και σε μήνυση να προβεί ο κύριος Τσόλης. Θα το χάσει το παιχνίδι, καλά. Παρακαλώ, όχι επίθετα. Ας καλά, μπορεί να βάλουμε μπιπ για τον κύριο.